Ντίνος Χριστιανόπουλος, 1931, Θεσσαλονίκη. Τα μάτια σου, στο εβραϊκάκι που έκλεψεν η λησμονιά το όνομά του. Ντίνος Χριστιανόπουλος, 1931, Salónica. Tus ojos, para el pequeño hebreo cuyo nombre robó, olvidó el tiempo. Μένα μονάχα με συγκίνησαν τα δύο εκφραστικά σου μάτια, μάτια γεμάτα απορία και αθέλεια, μάτια αθώα. A mí me conmovían tus dos expresivos ojos, ojos llenos de asombro e inocencia, ojos inocentes. Μέσα από το βαγόνι που οδηγάει στο θάνατο, βλέμμα παιδιάστικο, παιδιάστικο, παιδιάστικο. Κοιτάει την πλάση που γελάει και ρωτάει, το μεγάλο γιατί. Γιατί με έφεραν εδώ, γιατί με φέρανε. Dentro del vagón que conduce a la muerte, mirada infantil, infantil, infantil. Mira a la criatura que se ríe, le pregunta, un gran ¿por qué me trajeron aquí? Πού είναι η άσπρη μας αυλή με τον Κοέν και τον Αχμία. Τώρα θα παίζαμε με την ψιψίνα την πιζούκα. Θα κλαίγαμε για ένα κεράσι, θα μαλώναμε. Για λίγο ψωμί, για μια καραμέλα. Θα χτίσαμε σπιτάκια με πυλό και πέτρες και θα τα γκρεμίζαμε. Το βράδυ θα ξεφυλίζαμε βιβλία με εικόνες, με μεγάλα γράμματα. ¿Dónde está el jardín blanco con Cohen y Nahmia? Ahora jugaría con la gatica Bizuka. Lloraríamos por un cerezo, por un poco de pan, por un caramelo. Construiríamos casitas con barro y piedras. La dañaríamos en la tarde, hojearíamos libros con imágenes y letras grandes. Η θεία σου Λίκα θα έλεγε παλιές ιστορίες, για μάγισσες, για δράκους, για ριγάδες. Γιατί με φέρανε εδώ, που θα με παν. Έξω γελούσε η ζωή, με απάθεια μου γελούσε. Δεν σκέπνιγε κι αυτή το αθώο, το παιδιάστικο γιατί. Τώρα που το βαγόνι χάθηκε, χάθηκε. Και η αθώα σου ύπαρξη στον άγνωστο σταθμό, τι έγιναν ρωτώ. La tía Zulita nos diría viejas historias sobre brujas, dragones, sobre reyes. ¿Por qué me trajeron aquí? ¿A dónde me llevan? Ahora que el vagón se ha perdido, tu inocente existencia en la desconocida estación, ¿qué ocurrió? Pregunto. Tus dos expresivos ojos infantiles que conocieron la vida en Cohen y Nahmia, el patio blanco con la gatita.